που υπόθηκε δικαίως το νούμερο 1 της προηγούμενης εβδομάδας για το ράδιο Ερβίλα ήταν αυτό. Δήμος Βερίκιος. Γιατί οι παπαγάλοι γνωρίζουμε τι πουλιά είναι. Αποδημητικά. Φεύγουν, πάνε δεξιά και αριστερά. Ο Βλάχος που γελάει, παιδιά. Νομίζω θα του φύγουν τα σάλια του. Νομίζω και ο Βλάχος γελάει και ο ίδιος ο Βερίκιος έχει καταλάβει ότι το παράκανε λίγο. Γιατί είναι τελείως. Αυτό το βίντεο δεν υπάρχει. Είπαμε παραστατικότητα, αλλά εσείς το έτοιμος να πετάξεις από την καρέκλα. Αυτό, συγγνώμη που θα το επαναλάβω. Κάθε φορά που δείχνουμε τα βίντεο 2 και 3 φορές, δεν συνηθίζουμε ποτέ να λέμε το ίδιο πράγμα, αλλά πραγματικά το σκέφτομαι. Βγαίνει σε ένα δελτίο ειδήσεων. Βγαίνει σε ένα δελτίο ειδήσεων και λες. Ο πολιτικός σχολιαστής. Αυτό όχι. Ας το αντιμετωπίσουμε σοβαρά. Ο πολιτικός σχολιαστής ενός δελτίου ειδήσεων λέει: οι παπαγάλοι είναι αποδημητικά. Τι κάνει αυτό το πράγμα? Πού βρίσκεσαι, ρε παιδί μου, και τι έχεις Το μυαλό σου πώς το Τι έχεις στο μυαλό σου? Φαντάζομαι και το διευθυντή ειδήσεων στο κοντρόλ εξτασιασμένος. Τι λέει? Ποιος το γράφει το δελτίο? Έλα, το χαρούμε μια... Είναι αποδημητικά. Να το δούμε μια φορά ακόμα. Να το χορέψουμε. Γιατί οι παπαγάλοι γνωρίζουμε τι πουλιά είναι. Τι? Αποδημητικά. Φεύγουν, πάνε δεξιά και αριστερά. Λοιπόν, λοιπόν, Αυτό είναι η περασμένη εβδομάδα. Καλώς ορίσατε στο ράδιο Ερβίλα. Λοιπόν, καλώς ορίσατε στο ράδιο. Καλή εβδομάδα. Καλό μήνα να έχουμε. Συγγνώμη που δεν προλάβαμε να τα παίξουμε την Παρασκευή αυτά. Πάμε τώρα να δούμε τα